Τι σκέφτομαι όταν ακούω τη λέξη χειμώνας, Κρύο, βροχή, χιόνι, πεσμένα φύλλα στο δρόμο, Χριστούγεννα, γιορτές, μάζοξη με φίλους στο σπίτι, τζάκι, χουχουλιασμά. Όλα αυτά είναι τα ωραία του χειμώνα. Έχει όμως και ένα μικρό αρνητικό, τις αρρώστιες. Επειδή μαζευόμαστε πολλοί κόσμος σε κλειστό χώρο, τότε κολλάμε και πιο εύκολα τα μικρόβια και αρρωσταίνουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Μπορούμε να προσέξουμε τη διατροφή μας. Μπορούμε να βάλουμε την άσκηση στη ζωή μας. Μπορούμε να αναπνέουμε καθαρό αέρα όταν μπορούμε, να ανοίγουμε το σπίτι μας, να μπαίνει ήλιος, φως και μπορούμε να κρατήσουμε την ψυχολογία μας σε καλή κατάσταση και όχι στρες. Στο κομμάτι της καλής διατροφής και της πρόληψης, η Forever Living έχει να προτείνει μερικές λύσεις. Για να δούμε ένα-ένα τα προϊόντα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε να περάσουμε έναν ήρεμο χειμώνα. Ένα βασικό κομμάτι της διατροφής μας είναι ο χυμός aloe vera. Εκτός από τις βιταμίνες και τα υπόλοιπα συστατικά που έχει, μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο χυμός μας βοηθάει να απορροφήσουμε 30% παραπάνω από τους εσείς που παίρνουμε από τις τροφές ή τα συμπληρώματα διατροφής που χρησιμοποιούμε. Ένα επίσης πολύ βασικό κομμάτι της διατροφής μας μπορεί να είναι η πρόπολη. Την πρόπολη εμείς στη Forever την έχουμε σε μορφή ταμπλέτας. Αυτό που κάνει η πρόπολη είναι να ενισχύει το νοσοποιητικό μας σύστημα. Μπορεί να μας βοηθήσει να αισθανθούμε καλύτερα κάποια μέρα που έχουμε κάποια αδιαθεσία. Την πρόπολη εμείς στη Forever τη μαζεύουμε από περιοχές οι οποίες είναι έρημες. Να σκεφτείτε ότι δεν πετάνε ούτε αεροπλάνα πάνω από αυτές τις περιοχές, απαλλαγμένες από κάθε είδους ρύπανση, έτσι ώστε να την παίρνουμε στην πιο άγνη μορφή της. Immublend. Το προϊόν αυτό δρά προληπτικά. Ενισχύει τη φυσική άμυνα του οργανισμού. Εκτός από τα υπόλοιπα συστατικά που περιέχει μέσα, περιέχει τη λακτοφερίνη. Η λακτοφερίνη είναι μια ουσία η οποία αφαιρεί το σίδηρο από τα μικρόβια. Εκτός του ότι τον δίνει σε εμάς για να το χρησιμοποιήσουμε, με αυτόν τον τρόπο τα εμποδίζει να πολλαπλασιάζονται. Η γνωστή σε όλους μας εχινάκια. Οι Ινδιάνοι τη χρησιμοποιούν αιώνες τώρα. Η εχινάκια είναι ένα βότανο το οποίο προστατεύει το ιαλουρονικό οξύ. Δεν γνωρίζουμε πώς το κάνει αυτό, αλλά με αυτόν τον τρόπο δεν αφήνει τα μικρόβια να το προσβάλλουν. Την εχινάκια, επειδή είναι βότανο, τη χρησιμοποιούμε για περιορισμένο χρονικό διάστημα, 2 με 3 μήνες το χρόνο. Και αυτή είναι η διαφορά της από το Immublend που είπαμε πριν. Το Immublend μπορούμε να το χρησιμοποιούμε όλο το χρόνο. Τι να πούμε για τη βιταμίνη C, είναι όλα γνωστά. Είναι ένα από τα πολύ σημαντικά στοιχεία της άμυνας του οργανισμού μας. Η βιταμίνη C είναι ένα πολύ ισχυρό αντιοξυδοτικό και έχει και μια επιπλέον ωραία ιδιότητα. Είναι ένα από τα συστατικά τα οποία χρησιμοποιεί ο οργανισμός για να παράξει κολαγόνο. Στη Forever Living την έχουμε συνδυασμένη με βρώμη για καλύτερη απορρόφηση. Εκτός όμως από τις βιταμίνες και τα υπόλοιπα συστατικά που χρησιμοποιούμε εσωτερικά για να νιώσουμε καλύτερα, μπορούμε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας και εξωτερικά. Ένα πολύ βασικό προϊόν για το χειμώνα είναι το sanitizer. Αυτό που χρησιμοποιούμε δηλαδή για να καθαρίσουμε τα χέρια μας όταν δεν βρισκόμαστε κοντά σε νερό. Στη Forever Living το sanitizer έχει ως βάση το σταθεροποιημένο ζελέ aloe vera, στο οποίο έχουμε αναμίξει μέσα μέλι. Και έχει πολύ ωραία μυρωδιά. Τα χείλη μας είναι το μοναδικό σημείο του δέρματός μας το οποίο δεν λιπαίνεται. Γι' αυτό και το χειμώνα πολλές φορές με το κρύο ή και την ξηρή εσωτερική ατμόσφαιρα μέσα σε ένα σπίτι με ζέστη μπορούν να ξεραθούν και να σκάσουν. Εμείς στην Forever Living έχουμε φτιάξει ένα προϊόν, το Aloe Lips, το οποίο μας προσφέρει ενυδάτωση και προστασία από το κρύο και από την ξηρή ατμόσφαιρα. Ένα πολύ αγαπημένο προϊόν. Η Aloe Heat Lotion, θερματική. Έχει μέσα aloe vera και ευκάλυπτο. Επειδή ακριβώς έχει aloe vera, είναι και πολύ απορροφήσιμη από το δέρμα μας. Πού τη χρησιμοποιούμε? Σε κρυώματα, σε πονοκεφάλους, σε ψήξεις. Εγώ τη χρησιμοποιώ και στη μύτη μου, αν καμιά φορά βουλώσει, αισθάνομαι αμέσως να ανοίγει η μύτη μου. Τη βάζω στο κεφάλι μου αν έχω λίγο πονοκέφαλο. Μπορώ να τη χρησιμοποιήσω σε σημεία του σώματός μου, όπως στους ώμους, εκεί που μπορεί να πιαστώ ή μπορεί να νιώσω μια ψήξη. Είναι και μια κρέμα που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και στην περιοχή του στήθους. Είναι η μοναδική κρέμα του εμπορίου που μπορούμε να τη βάλουμε εκεί. Υγρό σαπούνι για τα χέρια, για το πρόσωπο, για το σώμα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της προσωπικής μας υγιεινής, με ισορροπημένο pH 5,5 που είναι και το pH του δέρματος. Τις κρύες νύχτες του χειμώνα, τι καλύτερο από ένα φλιτζάνι τσάι. Στη Forever Living έχουμε φτιάξει ένα υπέροχο αφέψιμα, φτιαγμένο από άνθη aloe vera,
με κανέλα και πορτοκάλι. Ένα τέτοιο σακουλάκι μπορεί να βγάλει μέχρι 5 και 6 φλιτζάνες τσάι. Εμένα μου αρέσει πριν ετοιμάσω το τσάι να μυρίζω την υπέροχη μυρωδιά που έχει. Για πρόληψη λοιπόν και προστασία το χειμώνα είπαμε καλή διατροφή, άσκηση, καθαρός αέρας, ηρεμία και το οπλοστάσιο της Forever Living.